Πριν 2.500 χρόνια, εδώ ιδρύθηκε η πρώτη δημοκρατία. Καινοτόμες μορφές πολιτικής σκέψης και δράσης γεννήθηκαν εδώ, οι οποίες εξακολουθούν να διαμορφώνουν τον κόσμο σήμερα. Εδώ και περισσότερο από έναν αιώνα, αρχαιολόγοι και ιστορικοί μελετούν αυτή την κρίσιμη περίοδο, όταν για πρώτη φορά στην ιστορία η εξουσία μοιράστηκε ισότιμα ανάμεσα σε όλους τους πολίτες. Demos is the people. Kratos meant power, strength, force. Τι οδήγησε στη γέννηση της δημοκρατίας? Γιατί στην Αθήνα και σε αυτή την ιστορική περίοδο? Τι επέτρεψε την εμφάνιση αυτής της πρωτόγνωρης πολιτικής εμπειρίας? That's a smoking gun. Yeah, exactly. Για να βρούμε τις απαντήσεις, πρέπει να αποκωδικοποιήσουμε αρχαία κείμενα, να μελετήσουμε τα ευρήματα των ανασκαφών και να κατανοήσουμε ποιες λύσεις επινόησε η πρώτη δημοκρατία για να προστατευθεί από την τυραννία, τον εμφύλιο πόλεμο και τη διαφθορά. No cheating is possible. Όμως, η αρχαιολογία της Αθηναϊκής Δημοκρατίας αποκαλύπτει και σκοτεινές À σελίδες. mon avis, il y a quand même eu beaucoup de morts dans ces galeries-là. Ερευνώντας τις απαρχές της δημοκρατίας, τι έχουμε ανακαλύψει που μπορεί να μας εμπνεύσει σήμερα?